Εντάξει, οι παλιές ιστορίες μερικών χρόνων έχουν μια ιδιαίτερη σημασία. Οι σημασίες, οι παλιές, οι θέλγητρες έχουν και τον τρόπο τους. Ο τρόπος ποιος είναι? Μια ιστορία μαζί με το Τζίμι, μαζί με το Μινά. Δεν ξέρω αν αληθεύει. Άστο, μην το ανανεώνεις αυτό, γιατί δεν είναι καλά πράγματα. Δεν είναι καλά. Δεν ξέρω αν αληθεύει. Είναι, αληθεύει. Ο Τζίμις το έκανε, όχι εσύ. Εσύ φοβήθηκες μόλις έγινε το σκηνικό. Εγώ το έκανα γιατί είμαι τόσο ηλίθιος, που τον αγαπούσα πολύ, και ότι όταν πρώτο ήρθα από την Γερμανία δεν ήξερε κανέναν. Ήξερε μόνο εμένα. Εγώ το έκανα. Και ήταν λάθος μου μεγάλο. Γιατί είμαι νεαρό παιδί, το έπαιρνε μαλάκας, το πω έτσι, που δεν ήταν όμορφο. Τώρα το σκέφτομαι και λέω, δεν ήταν όμορφα πράγματα αυτά που... Ήταν Αλβανία. Τους βρήκαμε έξω. Τον ένα τον πήραμε εδώ, τον Νεϊκαδές, και τον πήραμε στο μαγαζί του Μινά. Τον έκλεισες μέσα εδώ. Ναι, τον είχα δεμένο με σύρμα. Τον του φέξεις μετά. Όχι. Τον φέξες άλλους που είχε μαζί. Δεν τον πέταξες να τον φάνε τα σκυλιά. Άσε με, δεν θέλω να συμφωνήσω. Το σκότωσες, Δεν είναι όμορφο. Ο Μινάς με έκανε έτσι. Επειδή τον αγαπούσα αρκετά, του είχαν κάνει μια ιστορία και τα πήγαμε πίσω μαζί. Βρήκαμε ένα στον δρόμο. Ο Ρωμάιο ο Μινάς θα τον πατήσει με τα μάξι. Μύρε μαλάκα του. Τράβασε μέτρα. Του πήγες μέτρα, τον πήρα εγώ. Τον έβαλα μέσα, τον έδισα με το σύρμα. Τον φέραμε στο μαγαζί. Τον πήρα εγώ, τέλος πάντων. Αυτό ήταν ένα. Το δεύτερο τον βρήκαμε στην Καλύβα. Η Καλύβα ήταν δικιά μου. Μπήκαμε στην Καλύβα, αυτοί είχαν πάει χωρίς να είχαν σπάσει τις πόρτες. Σε έκανε τέτοιο πράγμα. Καλύβα του πατέρα μου που είχα τα πρόβατα. Σε έκανα τέτοιο πράγμα. Τι με έκανε, τους βρήκα μέσα. Και τι τους έκανες? Εκείνο τον έναν τον έδεσα, τον έβαλα στη μιλιά, σε μια μιλιά, να μην μου ορμήξει. Τρία άτομα που δεν ξέρεις, και μπλάκι και σου τραβήξει. Πισόπλατα συνέφερε. Πέρα το δένω στη μιλιά, λέω το Μινά, κάτσε εδώ, του κάτσε με την καραμπίνα. Ήξερα ο Μινάς είναι χέστης. Αλλά μόλις τον ήλιο με το τυφέκι όμως είχα ανάψει το τζάκι και έβαλα φωτιά σκατά άχυρα. Τον έκαψες? Όχι, είχα βάλει το τζάκι να τους βλέπει. Τον δένω τον ένα στη μιλιά και παίρνω τους άλλους. Είχα άλλους δυο. Λέω το Μινά, κάτσε μέσα, κοίτα αυτό σου λέω. Του πρέπει να με διώξω, γιατί θα ανάλυγε στον κόσμο. Σπλακώνω. Τον ένα λέω φεύγα, εσύ φάω. Σπλακώνεις κάθε φορά. Δεν ξέρω τι έγινε. Ξαφανίστηκαν τα πτώματα. Δεν τα βρήκανε. Χωροφυλακή. Γεια σου.